Λίξτο ρε. Άντε επιτέλους. Κι άλλη νίκη για Team Tranos. Ναι, εντάξει, εδώ μπορείς και κερδίζεις. Σε κανονικό μάτς θα μπορέσεις να με κερδίσεις. Τι εννοείς, θες 5x5. Ναι, μάζεψε ομάδα και θα κανονίσουμε μάτς. Ωραία μέσα. Και με στοίχημα όμως. 20k. Μέσα. Λοιπόν, αρχηγοί, διαλέξτε κορώνα ή γράμματα. Γράμματα. Κορώνα. Η ομάδα του Τράνου ξεκινάει σέντρα. Λοιπόν, μάγκες, το μάτσο αυτό είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να κερδίσουμε. Μπόση, εσύ πας τέρμα. Το και λάμινα. Δεν τρώμε γκολ σήμερα. Κέντρο Ιβάν με τον Στρατ και εγώ μπροστά επίθεση. Λοιπόν, παιδιά, το μάτς θα είναι εύκολο. Ο Σνικ διάλεξε όλους τους παππούδες. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε εμείς είναι να τους τρέξουμε μέχρι να κουραστούν. Αμάν ρε μαλακά, πρόσεχε λίγο. Δεν περνάτε σήμερα. Στρατ, δικιά σου. Έτοιμος Σνικ, βάλτο. Γεια σου, πρόεδρε. Τι είναι αυτά που κάνεις εκεί έξω, Θα το πάραξε πως τα πήραμε, αδερφέ. Με σωστό ποδόσφαιρο τα πήραμε αυτά. Πρόεδρε, οι άλλοι μου τα σκάνε καλά. Τι σε πληρώνουν, Τόσο καλά σε πληρώνουν, αδερφέ. Πέσε το κασέ. Όπα. Κι άλλα μου δείχνει. Σας φτάνουν, αδερφέ, λίγο να φτιάξουμε τη φασούλα εδώ πέρα. Δεν βλέπω, κάτι έπαθα στα μάτια. Εσύ το βλέπεις, αδερφέ. Βάλουμε και αυτό. Κοιτάξτε τώρα, αυτή είναι. Μόνο κόκκινη.